Το Ελληνικό Κέντρο Παρατήρησης βρέθηκε στο Φαρμακευτικό Μουσείο και σας το παρουσιάζει. Το Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο είναι μέχρι σήμερα το μοναδικό φαρμακευτικό μουσείο που υπάρχει σε όλη την Ελλάδα. Η δημιουργία του έγινε το 2007 μετά από απόφαση του Φαρμακευτικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης με το σκεπτικό να στεγάσει και να διασώσει την ιστορία της φαρμακευτικής επιστήμης στην Ελλάδα. Πριν από τη δημιουργία του μουσείου είχαν προηγηθεί 2 περιοδικές εκθέσεις με σκοπό να γίνει έρευνα αν από τους φαρμακοποιούς υπήρχε ενδιαφέρον για τη δημιουργία ενός τέτοιου μουσείου. Η πρώτη έκθεση είχε τον τίτλο «Η φαρμακευτική στη Θεσσαλονίκη του χτες» και η δεύτερη έκθεση είχε τον τίτλο «Οι απαρχές της ελληνικής φαρμακευτικής». Αφού διαπιστώθηκε μετά από αυτές τις 2 εκθέσεις ότι υπήρχε ενδιαφέρον από τους φαρμακοποιούς, από το 2007 και μετά ξεκίνησαν και όλες οι απαραίτητες διαδικασίες για τη δημιουργία του. Μεταξύ αυτών και η ανέβρεση του κατάλληλου χώρου, του κέλυφους όπως το ονομάζουν επιστημονικά οι αρχιτέκτονες, που θα πληρούσε τις προδιαγραφές για να στεγάσει το μουσείο. Ο χώρος αυτός είναι στην οδό Εθνικής Αντιστάσεως 173-175 στο Φοίνικα, δίπλα στο αμαξοστάσιο του ΟΑΣΤ, και στον ίδιο χώρο στεγάζονται και τα γραφεία του Φαρμακευτικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Το μουσείο απευθύνεται στο ευρύ κοινό, ανεξαρτήτως επαγγέλματος, ηλικίας, εθνικότητας κλπ. Καθώς μέσα από μια ξενάγηση στο μουσείο μπορεί ο επισκέπτης του μουσείου να κάνει ένα υπέροχο ταξίδι στο χρόνο. Να δει, ξεκινώντας από τις αρχές του 1500, που είναι και το παλαιότερο έκθεμα που υπάρχει μέχρι σήμερα στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο, το τι έχει προηγηθεί πίσω από τη σημερινή εικόνα ενός φαρμακείου που κάποιος από εμάς μπαίνει για να αγοράσει ένα φάρμακο. Σκοπός του μουσείου είναι η συγκέντρωση με αγορές ή δωρεές, η τεκμηρίωση, η καταγραφή, η μελέτη από ιστορικής και επιστημονικής πλευράς, καθώς και η προβολή του φαρμακευτικού υλικού που σχετίζεται με την φαρμακευτική ιστορία της Ελλάδας. Είναι μια κληρονομιά η οποία δυστυχώς κινδυνεύει να χαθεί μέσα στο ρεύμα της ανακαίνησης του φαρμακείου. Ωστόσο, αυτήν ακριβώς την κληρονομιά προσπαθεί να διασώσει και να προβάλλει στο ευρύ κοινό το Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο. Επιπρόσθετες δραστηριότητες του αποτελούν η δημιουργία επιστημονικής βιβλιοθήκης με παλαιά και νέα συγγράμματα, η έκδοση μελετών με φαρμακευτικά θέματα, η συνεργασία του μουσείου με αντίστοιχους ημεδαπούς ή αλλοδαπούς οργανισμούς ή ιδρύματα, καθώς και η δημιουργία περιοδικών εκθέσεων στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις εφόσον ζητηθούν. Το μουσείο μέχρι σήμερα περιλαμβάνει περισσότερα από 3.500 εκθέματα διαφόρων τύπων, όπως πορσελάνινα φαρμακευτικά σκεύη, γυάλινα φαρμακευτικά φιαλίδια, δρόγες, συνταγές, υγδία, ταμιακές μηχανές, φαρμακευτικά έπιπλα, φαρμακευτικά βιβλία και άλλα, μέσα από τα οποία ο επισκέπτης του μουσείου μπορεί να κάνει αυτό το υπέροχο ταξίδι στο χρόνο, καθώς κάθε έκθεμα έχει να διηγηθεί και τη δική του ιστορία. Το σπουδαιότερο έκθεμα που υπάρχει μέχρι σήμερα στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο είναι αυτό το θαυμάσιο έπιπλο πίσω μου, το οποίο δώρισε στο μουσείο ένας φαρμακοποιός της Θεσσαλονίκης, ο κύριος Μιχαήλ Πάνου, καθώς και τα έπιπλα αυτά που υπάρχουν εδώ στην πρώτη σειρά. Το έπιπλο αυτό υπήρχε στο φαρμακείο «Η Έλαφος», όπως ονομαζόταν, του Ζαφυρίου Σφύρα στο Βόλο. Μεταγενέστερος ιδιοκτήτης αυτού του φαρμακείου ήταν ο πατέρας του κύριου Μιχαήλ Πάνου. Το φαρμακείο από το Βόλο, όπου βρισκόταν αρχικά, μεταφέρθηκε στα Φάρσαλα, όπου και έκλεισε, και μετά το κλείσιμο του φαρμακείου τα έπιπλα αυτά πέρασαν στην οικογενειακή περιουσία της οικογένειας Πάνου. Ωστόσο, ο κύριος Μιχαήλ Πάνου, όταν έμαθε ότι θα δημιουργηθεί το Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο, με δική του πρωτοβουλία τα δώρισε σε αυτό. Να σημειωθεί ότι μέχρι σήμερα είναι ο μόνος ιδιώτης ευεργέτης του μουσείου και τον ευχαριστούμε θερμά. Το έπιπλο αυτό έχει διαστάσεις 4,90 επί 6,40, είναι σχεδιασμένο στο Παρίσι, κατασκευασμένο στη Βιέννη από ξύλο δριός και χρονολογικά είναι του 1889.
Εκείνη την περίοδο οι φαρμακοποιοί δίνανε σημασία ακόμα και ποια θα είναι η εμφάνιση των φαρμακευτικών επίπλων τους, των γυάλινων φαρμακευτικών φιαλιδίων τους, καθώς και της εξωτερικής εικόνας, της εξωτερικής εμφάνισης ενός φαρμακείου. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι και το φαρμακείο η Έλαφος. Υπάρχει και φωτογραφία στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο που δείχνει πώς ήταν το φαρμακείο εκείνη την περίοδο, πόσο διαφορετική ήταν η εξωτερική του εικόνα συγκριτικά με το σήμερα, καθώς και πόσο διαφορετική ήταν και η πόλη του Βόλου συγκριτικά με το σήμερα. Το παλαιότερο έκθεμα που υπάρχει μέχρι σήμερα στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο είναι ένα θαυμάσιο βιβλίο με τίτλο «Τα άπαντα του Διοσκουρίδη». Ο Διοσκουρίδης ήταν ο πρώτος Έλληνας στρατιωτικός φαρμακοποιός στην ιστορία, ο οποίος ακολουθούσε τις Ρωμαϊκές Λεγεώνες και όπου αυτές σταματούσαν, καθόταν και ζωγράφιζε στο τοπίο γύρω του όποια φυτά είχαν κάποια φαρμακολογική δράση. Αποτέλεσμα αυτών των σκίτσων του Διοσκουρίδη ήταν αρκετά χρόνια αργότερα να προκύψει αυτό το θαυμάσιο βιβλίο, το οποίο είναι και των αρχών του 1500. Εδώ βλέπουμε το ιγδύο, το οποίο είναι το σήμα κατά τεθέν του φαρμακοποιού μαζί με το βιδάκι, ένα εργαλείο που χρησιμεύε για το θρηματισμό των δρογών. Οι δρόγες είναι τα μέρη του φυτού από τα οποία παράγεται η δραστική ουσία για την παρασκευή του φαρμάκου. Μπορεί να προέρχεται από τις ρίζες, μπορεί από τον κορμό, μπορεί από τα φύλλα, μπορεί από κάποιο άλλο μέρος του φυτού. Σε κάθε περίπτωση όμως, η πίεση που απαιτείται για να θρηματιστούν οι δρόγες είναι συνήθως αρκετά υψηλή. Για το λόγο αυτό, ο φαρμακοποιός συχνότερα επέλεγε μεταλλικό ιγδύο και πιο σπάνια γυάλινο. Εδώ βλέπουμε τις ζυγαριές μεγάλης ακριβίας, οι οποίες χρησιμεύαν για τη μέτρηση της δραστικής ουσίας από την οποία παράγεται το φάρμακο. Φυσικά σήμερα δεν υπάρχουν, καθώς έχουν αντικατασταθεί από τις ηλεκτρονικές. Η εμφάνισή τους όμως ξεκίνησε στις αρχές του 20ου αιώνα, όπως βλέπουμε εδώ, δηλαδή με κλασικό ξύλο και κλασικό γυαλί για την περίοδο εκείνη, αλλά χρονολογικά, όσο πάμε από την περίοδο του Μεσοπολέμου και μετά, αρχίζει και αλλάζει η εμφάνιση των ζυγαριών αυτών, καθώς περνάμε στο μέταλλο και καλύτερης ποιότητας γυαλί από τις αρχές του 20ου αιώνα, για να φτάσουμε αρκετά χρόνια αργότερα σε plexiglass, φορμάικα όπως ονομάζεται το ξύλο αυτό, και σταθμά ζυγαριών. Ένα φορητό φαρμακείο αμερικανικής προέλευσης των αρχών του 1900 υπάρχει στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο. Ήταν το μικρότερο σε μέγεθος φαρμακείο που υπήρχε εκείνη την περίοδο και ήταν ένα απολύτως απαραίτητο εργαλείο για έναν ταξιδιώτη στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είναι αυτονόητο ότι σε ένα κράτος τόσο μεγάλο ένας ταξιδιώτης μπορεί να μην έβρισκε και για 2 και για 3 μέρες φαρμακείο αν χρειαζόταν κάτι. Οπότε η χρήση ενός τέτοιου φορητού φαρμακείου ήταν επιτακτική ανάγκη. Εδώ βλέπουμε ένα φαρμακείο πολεμικού πλοίου των αρχών του 1800. Από ιστορικής πλευράς, όλα τα πλοία που πολέμησαν στην Επανάσταση του 1821 είχαν αντίστοιχο φαρμακείο με αυτό πάντα στην καμπίνα του καπετάνιου. Ο καπετάνιος εκείνη την περίοδο εκτελούσε πολλαπλά καθήκοντα: χρέη δικαστή, ψυχολόγου, διοικητή, ακόμα και φαρμακοποιού. Αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό αυτού του φαρμακείου πολεμικού πλοίου είναι η εντός αγωγικών αμφιθεατρική κατασκευή του, η οποία επέτρεπε στον καπετάνιο σε ελάχιστο χρόνο να εντοπίσει την κατάλληλη δραστική ουσία για την παρασκευή του φαρμάκου. Εδώ βλέπουμε το οφθαλμόλουτρο, με τη βοήθεια του οποίου ξέπλαινε σε ένα μάτι το οποίο έχει μολυνθεί, βάζοντας την υγρή δραστική ουσία μέσα σε αυτό. Ένα επίσης αξιοσημείωτο έκθεμα του μουσείου είναι η συσκευή συμπίεσης κόνεως, η οποία χρησιμεύε για την παραγωγή πεπιεσμένης πούδρας και υπήρχε στο φαρμακείο Αηλαιών, ένα παλιό φαρμακείο της Θεσσαλονίκης, στη γωνία των σημερινών οδών Βενιζέλου και Εγνατία. Η επίσκεψη στο Ελληνικό Φαρμακευτικό Μουσείο, το μοναδικό στο είδος του στην Ελλάδα, σου δίνει τη δυνατότητα να γνωρίσεις τη φαρμακευτική ιστορία της χώρας. Μέσα από την πλούσια συλλογή εκθεμάτων, μπορείς να παρατηρήσεις την εξέλιξη του φαρμακείου και των μέσων που χρησιμοποιούσαν οι φαρμακοποιοί στο πέρασμα του χρόνου. Επιπρόσθετα, στο φαρμακείο, εκτός από την παρασκευή και διάθεση των φαρμάκων, γινόταν εξετάσεις αίματος, καρδιάς, μέχρι και ακτινογραφίες.
Επιπλέον, αντιλαμβάνεσαι τη διαχρονική θέση και αξία που κατήχε ο φαρμακοποιός στην κοινωνία, καθώς το φαρμακείο στο παρελθόν αποτελούσε σημαντικό σημείο συνάντησης των ανωτέρων αρχών της κοινωνίας. Η περιήγηση και η παρατήρηση των εκθεμάτων του μουσείου σίγουρα θα σε κάνει να νιώσεις ότι έχεις κάνει ένα ταξίδι στο παρελθόν.